Νέο Nissan Micra. Διαθέσιμο στη Nissan Qashqaios. Ένα αυτοκίνητο πόλης που κατασκευάστηκε για να ξεφύγει από τα συμβατικά δεδομένα. Το νέο Nissan Micra είναι ένα αυτοκίνητο με μοναδική προσωπικότητα όπως η δική σου. Εξωτερικός σχεδιασμός εμπνευσμένος με στυλ, από τις σπορ γραμμές και αναλογίες μέχρι στο εξωτερικό φινίρισμά του. Κορυφαίας ποιότητας εσωτερικό σχεδιασμένο για να αποτελέσει τον προσωπικό σου χώρο. Συναρπαστικές τεχνολογίες. Μία διαδρομή με το νέο Micra είναι μια έντονη εμπειρία. Πέρα από τις αμέτρητες διαισθητικές τεχνολογίες που διαθέτει, το υψηλής απόδοσης ηχοσύστημα Bose International Audio θα σας συναρπάσει. Μια παγκόσμια πρωτιά που είναι διαθέσιμη μόνο με το νέο Micra. Nissan Qashqaios. Απόκτησε το νέο Micra από τη Nissan Qashqaios με πρωτοποριακά προγράμματα χρηματοδότησης. Ελάτε να το δείτε από κοντά και να το οδηγήσετε. Διαθέσιμο με ατμοσφαιρικό κινητήρα βενζίνης 1000 κυβικών 73 ύπων, με κινητήρα βενζίνης Turbo 900 κυβικών 90 ύπων και με τον εμβληματικό κινητήρα diesel της Nissan 1500 κυβικών 90 ύπων. Nissan Qashqaios, Λεωφόρος Κηφισού και Κωνσταντινουπόλεως, γέφυρα Ροσινιόλ, Περιστέρι. Nissan Qashqaios, σας δίνει πάντα περισσότερα.